Σεβασμιότατη Μητροπολίτα Μονοπασίας και Σπάρτης, κύριε Ευστάθη, σεβαστοί πατέρες, ετοιμότατοι άρχοντες, αγαπητοί αδελφοί. Το Κέντρο Ενότητας και Μελέτης Προβολής των Αξιών μας, Ενωμένη Νομιοσύνη, σε συνεργασία με την Ιερά Μητρόπολη Ματινίας και Κοινωνίας και κάποτε τη Σκέπτη, διοργανώνει αυτή την εκδήλωση σαν φιλολογικό και ιστορικό μνημόσυνο προς τιμήν του αειμνήσου πολεμαρχού στρατηγού και απελευθερωτού του έθνους μας, Θεοδόρου Κολοκοτρώνου, ο οποίος, σαν σήμερα, πριν από 181 χρόνια, στις 4 Φεβρουαρίου του 1843, έφυγε από τον παρόντα κόσμο για την αιώνια και αληθινή ζωή. Θερμές ευχαριστίες οφείλουμε εκ μέρους της τοπικής ομάδας της Ενωμένης Νομιοσύνης στον μακαριστό τιμενάρχη μας, Μητροπολίτη Ματινίας και Κοινωνίας, κύριο Αλέξανδρο, ο οποίος μας έδωσε την ευλογία του και μας προέτρεψε με προθυμία να διοργανώσουμε αυτή την εκδήλωση. Επίσης, θερμές ευχαριστίες οφείλουμε στο σεπτό πρόσωπό σας, σεβασμιότατη Μητροπολίτα Μονοπασίας και Σπάρτης, κύριε Ευστάθη, επειδή αγκαλιάσατε, ευλογήσατε και στηρίξατε αυτή την πρωτοβουλία. Και ιδιαίτερα επειδή μας τιμάτε σήμερα και εμάς και όλους, και πρωτίστως στον εθνικό μας σύμβολο, τον Θεόδωρο Κολοκοτρώνη, με την εδώ παρουσία σας και με τον να προείσταστε σε αυτή τη σύναξη. Τέλος, ευχαριστούμε θερμά όλους εκείνους που με κάθε τρόπο και από κάθε θέση βοήθησαν την διοργάνωση αυτής της εκδήλωσης. Είναι μαζί μας σήμερα η Τριμερής Επιτροπή Διοικήσεως του Σωματείου Ενωμένη Νομιοσύνη, εκ μέρους της οποίας ο πρόεδρος, ο κ. Χρήστος Μπέσας, θα απευθύνει σύντομο χαιρετισμό και θα παρουσιάσει τον σημερινό μας ομιλητή, κ. Μελέτη Μελετόπουλο. Ευχαριστώ. Σεβασμιότατη Μητροπολίτα Μονοπασίας και Σπάρτης, κύριε Ευστάθη, Άγιοι Πατέρες, ετοιμότατοι άρχοντες, κύριε Μελετόπουλο, αδελφοί μέλη και φίλοι της Ενωμένης Νομιοσύνης, καλησπέρα σας. Η ιστορία της Ελληνικής Επανάστασης έχει αναδείξει πολλούς ήρωες και είναι γεμάτη από στιγμές που μας γεμίζουν εθνική περηφάνεια και ανάρτηση. Ένας νέος άνθρωπος στην πορεία και εξέλιξή του έχει ανάγκη να γνωρίσει τις ηρωικές μορφές που πρωταγωνίστησαν σε τέτοιες στιγμές. Διότι στην εποχή μας έχουμε απελπιστική ανάγκη από υψηλά πρότυπα, από ανθρώπους συνειδητοποιημένους, άξιους και δυνατούς. Έχουμε ανάγκη από ήρωες, έχουμε ανάγκη από στόχους πνευματικούς και συλλογικούς και υψηλά ιδανικά. Μία από τις μεγαλύτερες μορφές από τον κόσμο αυτών των ηρώων είναι και ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης. Σε ένα σημείο από τα αποπνευμονεύματά του που υπαγόρευσε στο Τετσένι, λέει: «Ό,τι μπορούσα έκανα. Έκανα το χρέος μου προς την πατρίδα και εγώ και όλη η φαμιλιά μου. Είδα την πατρίδα μου ελεύθερη, είδα εκείνο που προχωρούσα και εγώ και ο πατέρας μου και ο πάπους μου και όλη η γενιά μου, καθώς και όλοι οι Έλληνες. Μακάρι να μπορέσουμε να τραβήξουμε το νου μας για λίγο από τις Έλληνες καθημερινότητας και να τον αφήσουμε να συγκινηθεί από το παράδειγμα του μεγάλου ήρωα που για το καλό της πατρίδας θυσίαζε τα πάντα. Ας παρεμβούμε έχοντας συμβουλές του και το παράδειγμα της ζωής του πάνω μπροστά μας. Στο σημείο αυτό να με επιτρέψετε να πω δύο λόγια για την Ενωμένη Νομιοσύνη. Το Σωματείο μας αποβλέπει στη μελέτη και προβολή των πνευματικών μας αξιών με νόμιμο και δημοκρατικό τρόπο. Με κάθε σύγχρονο μέσο, με σκοπό να δώσει ελπίδα, ιδανικά και όραμα. Θεωρούμε ότι αυτές οι αξίες είναι η ψυχή του γέννου μας και με τη συνεργασία όσο πιστεύουμε σε αυτές τις αξίες θα μπορούσε συν Θεό να αλλάξει γενικότερη νοοτροπία και πορεία μας. Ειδικότερα οι αξίες αυτές είναι: πρώτον, η μακραίωνη, πολυκύμανη και εξώκως διδακτική ιστορία μας. Δεύτερον, ο θεσμός της οικογένειας που αποτελεί το κύτταρο της κοινωνίας και την κατοίκον εκκλησία.
Τρίτον, η απαράμιλη ελληνική γλώσσα, στην οποία κατά θεία πρόνοια γράφεται το Ευαγγέλιο της Αποκαλυφθήσας αλήθεια. Και τέταρτον, η ελληνοορθόδοξη παράδοση που αποτελεί τη μνήμη του λαού μας. Το σωματείο μας δεν σχετίζεται με κανέναν τρόπο με την πολιτική. Εάν κάποιος ασχοληθεί με την πολιτική, διαγράφεται αμέσως. Αποτελείται από μέλη που τα συνδέει η αγάπη για τις αξίες μας, χωρίς οποίες δεν είναι δυνατόν να υπάρχουν ως ελεύθερα άτομα και ως έθνος. Δεν θα ήθελα να σας κουράσω περισσότερο. Θα ήθελα να προσκαλέσουμε στο βήμα τον κύριο Μελέτη Μελετόπουλο, διδάκτορα Οικονομικών και Κοινωνικών Επιστημών του Πανεπιστημίου της Γενέβης και διδάκτορα Φιλοσοφίας του Πανεπιστημίου Αθηνών. Ειλικρινώς σας ευχαριστούμε, κύριε Μελετόπουλε, που αποδεχτήκατε την πρόσκλησή μας να μας αναπτύξετε ομιλία με θέμα ο Κολοκοτρώνης σήμερα. Συγχωρέστε με, θα ήθελα να σας αναφέρω ότι μετά το πέρας ομιλίας θα δοθεί εκλογή από το βιβλίο του Μεγάλου Αλεξάνδρου και του Δημητρίου του Αγίου Νεκταρίου, παραγωγές ενωμένης δικαιοσύνης. Ο Άγιος Νεκτάριος υπήρξε βαθύς μελετητής και φιλόσοφος ιστορίας, όπως ο ίδιος ανέφερε. Η κλίση και η αποστολή του Έλληνα είναι να διδάσκει την ανθρωπότητα. Το ελληνικό έθνος διακρίνεται για το εκπαιδευτικό του πνεύμα. Προς το σκοπό αυτό όργανο της Θείας Πρόνοιας υπήρξε ο Μέγας Αλέξανδρος, ο Μακεδόν, ο οποίος υπέκτησε πνευματικό στα έθνη, μετέδωσε σε αυτό το ελληνικό πνεύμα και τα προπαρασκεύασε δια της σοφίας και επιστήμης προς τα προχή του χριστιανισμού. Κύριε Μελετόπουλε, έχετε το λόγο. Παναγιώτατε, Άγιοι Πατέρες, κύριε εκπρόσωπο των αρχών του τόπου, κύριε Πρόεδρε της Ενωμένης Δημοκρατίας, αγαπητοί φίλοι, αδελφοί εν Χριστώ, σήμερα τιμούμε την μελέτη του θανάτου του ελευθερωτή του έθνους μας, του αρχιστράτηγου της Επανάστασης και νομίζω του μόνο ανθρώπου ο οποίος δικαιούται τον τίτλο του Εθνάρχη. Ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης πέθανε αργά το βράδυ στις 4 Φεβρουαρίου του 1843 από αποπληξία, μετά από τους γάμους του μικρού του γιου του Κολίνου, στο σπίτι του ειρηνικά, ανώδυνα να πέσει τα ειρηνικά, πρόλαβαν και έλαβαν εκμαγείο από το πρόσωπό του και γι' αυτό και έχουμε μια ρεαλιστική απεικόνιση της μορφής του. Και στη συνέχεια τον έθαψαν διπλώνοντας μια τουρκική σημαία κάτω από τα πόδια του, διότι συνέτρεψε την Οθωμανική Αυτοκρατορία που εκτινόταν από το Δούναβι στον Νείλο και από το Περσικό κόλπο στον Ατλαντικό ωκεανό. Αυτός ο Τιτάνας υπήρξε ο άνθρωπος ο οποίος απέναντι σε τεράστιες ανεξότητες ανέλαβε το αγροαρθολογικό εγχείρημα της απελευθέρωσης των Ελλήνων από τον Οθωμανικό Ζυγό. Σήμερα στην ομίχλη που μας περιβάλλει, στην πολύ κρίσιμη και δύσκολη συγκυρία που διανύουμε ως έθνος, ο Κολοκοτρώνης υψώνεται ως φάρος και μας διδάσκει όχι μόνο πώς οι δούλοι γίνονται ελεύθεροι, όπως γράφει στον Αντριάτα έξω από τον Παλαιά Βουλή, αλλά και πολλά άλλα πράγματα που θα προσπαθήσω να συνοψίσω εδώ, στον ιερό αυτό χώρο, στην ιερή αυτή πόλη της Τρυπόλεως. Τι ήταν λοιπόν ο άνθρωπος που ανέλαβε το τιτάνιο και μη ρεαλιστικό εγχείρημα της απελευθέρωσης από τους Τούρκους? Θα ξεκινήσω με έναν ανορθόδοξο τρόπο. Ο Κολοκοτρώνης ήταν χριστιανός, αλλά ήταν πραγματικός χριστιανός, δεν ήταν στα λόγια μόνο. Δεν υπάρχει απολύτως καμία αναφορά σε όλες τις πηγές για τον Κολοκοτρώνη, τη σκότωσε ποτάμι. Δεν υπάρχει πουθενά απολύτως καμία μνήα προσωπικής επιλογής του Κολοκοτρώνη σε φόνο.
Η μόνη φορά που διέταξε την εκτέλεση ενός ανθρώπου ήταν όταν αποφάσισε και έδωσε την εντολή να φωνευτεί ο Νεμέκος, ο πλαρχηγός ο οποίος προσπαθούσε να υποτιμήσει τον πληθυσμό της Πελοποννήσου στο προσκύνημα στον Εβραίο. Γράφει λοιπόν ο Διονύσιος Κόκκινος ακαδημαϊκός ότι ο Κολοκοτρώνης βρέθηκε ηθικά σε πάρα πολύ δύσκολη θέση, διότι έπρεπε να διατάξει τον χρόνο ενός ανθρώπου. Πήγε λοιπόν σε μια εκκλησία, γράφει ο Μέρας ιστορικός ακαδημαϊκός και συγγραφέας της ιστορίας της Ελληνικής Επαναστάσεως, ο Διονύσιος Κόκκινος, πήγε σε μια εκκλησία και προσευχήθηκε στην Παναγία και κατά κάποιο τρόπο προέβαλε το επιχείρημα για την ως δική του δικαιολογία προς το Θεό ότι ο Νεμέκος δεν είναι Έλληνας, δεν είναι πλέον μέλος του ελληνικού έθνους, είναι εχθρός της πατρίδας και κινδυνεύει η επανάσταση να καταστραφεί εξαιτίας του, επανάσταση για την οποία ήδη είχαν χυθεί ποταμίαματος. Μόνο τότε, αφού βγήκε λυτρωμένος από αυτή την προσωπική του εξομολόγηση του Θεού, πήγε και έδωσε την εντολή του στο Θείο Νεμέκος. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Οι πράξεις του Κολοκοτρώνη το κατατάσσουν σε μια κατηγορία ανθρώπου με χαρακτηριστικά Αγίου. Θα σας πω μερικά τέτοια περιστατικά. Όπως ξέρετε, ο πατέρας του σκοτώθηκε το 1780 στην Καστανίτσα της Μάνης, όταν ο Κολοκοτρώνης ήταν μόλις 10 ετών. Σύμφωνα με τον Θεόδωρο Ρεγόπουλο, βαφτισιμιώτη και γραμματικό του, τον Κωνσταντίνο Κολοκοτρώνη τον σκότωσε ένας συμπολεμιστής του, Έλληνας, και το έκοψε το κεφάλι, για να μην τον δουν, τον αναγνωρίσουν, για να κλέψει τα όπλα του. Ενώ είχαν μόλις φύγει δύο κόμματα στους Τούρκους, τη στιγμή που ο Κωνσταντίνος Κολοκοτρώνης αναπαυόταν, αυτός πήγε από πίσω και τον στρακάλισε, και με αυτόν τον δόλιο τρόπο τον λύστευσε και τον άφησε και έφυγε. Αυτό τον άνθρωπο λοιπόν ο Κολοκοτρώνης τον βρήκε στη διάρκεια της επανάστασης. Του τον έφερε και του είπαν αυτός είναι ο φωνέας του πατέρα σου. Και ο Κολοκοτρώνης του είπε ότι στέρισες την πατρίδα από έναν πολύ σπουδαίο αρχηγό που θα μπορούσε να έχει ελευθερώσει στην Ελλάδα μισό αιώνα νωρίτερα από την ελευθέρωση αυτό και τον άφησε και έφυγε. Όταν στο χαλασμό των κλεφτών του 1806 ο Κολοκοτρώνης εδίωκε το μαζί με τον αδελφό του, τον Γιάννη, τον μεγαλύτερο αδελφό του, τον Γιάννη Ιζορβά, κρίθηκαν στη Μονή Μυαλών, όπου ο ηγούμενος τους έδωσε άσυλο, τους έδωσε τροφή, αλλά στη συνέχεια, επειδή οι Τούρκοι έκαναν καθαριστικές επιχειρήσεις, τους έστειλε μαζί με έναν μοναχό να κρυφτούν σε ένα λινό που είχε έξω από τη Μονή Μυαλών, το λεγόμενο σήμερα λινό των Κολοκοτρωναίων. Εκεί λοιπόν μπήκαν μέσα στο λινό, αλλά ο Θοδωράκης κατάλαβε ότι ήταν επικίνδυνο να παραμείνει μέσα, γιατί μπορούσαν κατά κάποιο τρόπο να τους εντοπίσουν. Πήγε στον απέναντι λόφο, αλλά ο Γιάννης έμενε μέσα στο λινό. Ο μοναχός, επιστρέφοντας στην αλήθεια του Τούρκους, βασανίστηκε, ομολόγησε που βρίσκονται τον Κολοκοτρώνη, ήρθε ένα πολιτικό απόσπασμα και ο γέρος του Μοριά έζησε τη φρικόδη σκηνή να βλέπει από τον απέναντι λόφο τους Τούρκους να πετάνε ένα μήνα στο πια μέσα στο λινό, ο αδελφός του να βγαίνει έξω για να μην καεί και οι Τούρκοι να τον προβολούν και να τον σκοτώνουν. Τον άνθρωπο αυτόν τον βρήκε ο Κολοκοτρώνης κατά τη διάρκεια της Επανάστασης και του είπε: στέρισε την πατρίδα από ένα γενναίο στρατιώτη των αδελφών μου, θα τον βρεις από τον Θεό. Εγώ δεν θα σου κάνω τίποτα. Το πιο εντυπωσιακό είναι ότι βρήκε ο γιος του γενναίος, βρήκε τους φωνείς του Πάνου. Ο Πάνος ήταν ο πρωτότυπος γιος του Κολοκοτρώνη, μια χαρισματική προσωπικότητα, ένα παιδί που ήξερε μουσική, έπαιζε βιολί, έγραφε πολύ ωραία, ήξερε πολλές ξένες γλώσσες. Ήταν μια ελπίδα για το έθνος ο Πάνος του Κολοκοτρώνης και όπως οι πολιτικοί αντίπαλοι του Κολοκοτρώνη σκότωσαν τον Πάνο και τον έστειλαν γυμνό δεμένο σε ένα μουλάρι. Αυτή τη φρικαλαία εμπειρία της ο Κολοκοτρώνης και θέτω στον εαυτό μου τις ώρες που τι θα κάνατε αν σας είχα στείλει το παιδί σας νεκρό και γυμνό πάνω σε ένα μουλάρι. Όταν λοιπόν ο γενναίος, ο δεύτερος γιος του Κολοκοτρώνη, βρήκε τους ανθρώπους αυτούς και τους ανακάλυψε σε μια μάχη διότι φορούσαν τα όπλα και τα ρούχα του Πάνου, τους συνέλαβε, τους είπε, αυτοί ομολόγησαν ότι αυτοί είχαν σκοτώσει τον Πάνο και τους έστειλε στον ναύπλιο με εντολή να φύγουν από την Ελλάδα, να πάνε στην Μικρά Ασία, με ασφάλεια. Και όταν
πατέρας του συνάντησε, του είπε ότι παιδί μου αυτό που έκανε να συγχωρέσεις και να διώξεις μακριά τους φωνείς του αδελφού σου, δείχνει ότι είσαι πραγματικός μου γιος, αλλιώς θα σε αποκαλούσα μόλογο, του είπε ο πατέρας του. Δεν θα σε αναγνώριζε για νόμιμο παιδί. Αυτό ήταν ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης, ο οποίος όταν ο όρθος μετέτρεψε τη θανατική του ποινή που με μανία είχαν διώξει τον Καπνοδάτος και πολίτες, όταν ο όρθος μετέτρεψε σε 20 χρόνια φυλακή, ο Κολοκοτρώνης είπε στοικά να πει στον βασιλιά ότι τον ευχαριστώ, αλλά δεν θα ζήσω τόσο. Λοιπόν, άρα λοιπόν ο άνθρωπος, ο οποίος ανέλαβε το εγχείρημα της αρχιστρατηγίας ενός αιματηρού αγώνα, ήταν ένας βαθιά θρησκευόμενος άνθρωπος, ο οποίος είχε ενστερνιστεί μέσα του τις επιταγές της θρησκείας, το ουφωνεύσεις, τη συγχώρεση, που είναι μεγαλύτερη χριστιανική αρετή, πράγματα που δεν ήταν καθόλου, αν θέλετε, οικία στους Έλληνες της εποχής εκείνης, ούτε και ο σημερινός φοβάμαι. Αυτό ήταν ένα πανίσχυρο εργαλείο του Κολοκοτρώνη, με το οποίο μπόρεσε να ανοιχθεί, να διαχειριστεί, να αντιμετωπίσει τα πάθη και τα μίση που μάστιζαν την ελληνική κοινωνία της εποχής εκείνης και που προκάλεσαν έναν ολόκληρο εμφύλιο πόλεμο. Ένα δεύτερο στοιχείο του Κολοκοτρώνη ήταν η αιμονή του στην εθνική ενότητα. Στα Βέρβαινα και στη Ζαράκοβα το καλοκαίρι του 1921, τα Βέρβαινα ήταν τον Ιούνιο και η Ζαράκοβα τον Αύγουστο, οι οπλαρχικοί επιχείρησαν να εξοντώσουν τους άρχοντες. Και τότε ο Κολοκοτρώνης παρενέβη, έβαλε μπροστά, προέταξε τα στήθη του και είπε στους οπλαρχικούς ότι εάν τολμήσετε να πειράξετε τους άρχοντες, θα τα βάλετε μαζί μου, διότι οι ξένοι θα πούν ότι εμείς δεν κάναμε επανάσταση για να ελευθερώσουμε τους Τούρκους. Κάναμε επανάσταση για να ληστέψουμε τους πλούσιους. Θα μας περάσουν για καρμπονάδες, δηλαδή για κομμουνιστές της εποχής εκείνης. Κάναμε ταξική επανάσταση. Και αυτό θα οδηγούσε στην άμεση καταδίκη της Ελληνικής Επανάστασης από την Ιερά Συμμαχία, η οποία είχε σκοπό την προληπτική καταστολή όλων των κοινωνικών επαναστάσεων της εποχής εκείνης, τύπου Γαλλικής Επανάστασης, τη στιγμή που ο Καποδίστρας προσπαθούσε να αποδείξει ότι η Ελληνική Επανάσταση στη Βιέννη, στα συνέδρια της Ιεράς Συμμαχίας, στο Λάιμπνιτς, στο Τροπάου, η Ελληνική Επανάσταση δεν είναι κοινωνική επανάσταση, αλλά είναι εθνική επανάσταση. Ο Κολοκοτρώνης λοιπόν αυτό είχε αντιληφθεί και με την δική του, ας πούμε, αν θέλετε, πρωτοβουλία προστάτευσε αυτό τον εθνικό χαρακτήρα της Επανάστασης. Σε όλη τη διάρκεια της Επανάστασης τηρούσε την ίδια γραμμή. Στην Εθνοσυνέλευση του Άστρους, όπου τον αποκαθήλωσαν από την αρχιστρατηγία, ο Ανδρούτσος ξεκινάει με 500 αρμοδομένους από τα μελιγιώτικα καλύδια να πάει στα αγιαννίτικα καλύδια, να σκοτώσει τους άρχοντες. Και πάλι ο Κολοκοτρώνης παρεμβαίνει, ο άνθρωπος που με μανία του στέρισε από την αρχιστρατηγία, διότι φοβόντουσαν το κύρος του διατηρητή του, παρεμβαίνει και διασώζει για άλλη μια φορά τους προεστούς, τους φανατιώτες κατά που θα μαζευτεί και που ήταν η πολιτική του αντίπαλη. Επομένως, δεύτερο στοιχείο του Κολοκοτρώνη είναι η αιμονή του στην εθνική ενότητα. Πάρα πολύ βασικό θέμα η εθνική ενότητα στη σκέψη του Κολοκοτρώνη. Χωρίς αυτή θα είχαν κατακαιρματιστεί και η Επανάσταση θα είχε σβήσει. Το τρίτο στοιχείο το οποίο χαρακτηρίζει τη δράση του Κολοκοτρώνη είναι ένα στοιχείο που δεν έχει γίνει ίσως αντιληπτό στο βαθμό που θα έπρεπε. Είναι ότι δίπλα στην γενναιότητα, στην Ανδρεία, στα χαρακτηριστικά δηλαδή του πολεμιστή και του στρατιωτικού ηγέτη που χαρακτήριζαν τον Κολοκοτρώνη, υπήρχε και ένα στοιχείο που ήταν σπάνιο στους Έλληνες οπλαρχικούς της εποχής του, ήταν η ανώτερη στρατηγική ευθεία. Ο Κολοκοτρώνης δεν ήταν μόνο ένας γενναίος κλέφτης του Μοριά, ήταν και αυτό. Αλλά δεν ήταν μόνο αυτό. Η εμπειρία του στην υπηρεσία του αγγλικού στρατού στη Ζάκυνθο τον έφερε σε επαφή με τα μεγάλα στρατηγικά δόγματα της εποχής του, της εποχής των Ναπολεωνίων πολέμων, όπου είχε αλλάξει τελείως ο τρόπος της διεξαγωγής του πολέμου. Ο Κολοκοτρώνης λοιπόν ήρθε σε επαφή με τη διεθνή στρατηγική σκέψη και παραδείγματος χάρη το δόγμα του Κουτούζοφ, όπου ο Ναπολέονης έβαλε στην ουσία με 1 εκατομμύριο στρατό και γύρισε στο Παρίσι με 5.000 άντρες ζωντανούς, διότι ο Κουτούζοφ του Παρίσι στα βάθη της Ρωσίας τον εκλώβησε στο δύσκολο χειμώνα και τον εξόδωσε χωρίς να δώσει καμία μάχη απέναντί του, σε ανοιχτή αντιπαράταξη. Ο Κολοκοτρώνης λοιπόν εφάρμοσε το σχέδιο αυτό στα Βερβενάκια. Λίγοι ξέρουν ότι τα Βερβενάκια είναι μια εξαιρετικά περίπτωση αλγοριθμική μάχη.
την οποία δημιούργησε ο Κολοκοτρώνης για να αντιμετωπίσει με τους 2.500 τσοπάνιδες που στρατολόγησε από την Αργολίδα και την Κορυφαία, διότι οι υπόλοιποι αυτοεξηγοί δεν τον ακολούθησαν στην Πετρακιά. Στρατολογώντας λοιπόν 2.500 άντρες, κατόρθωσε να αντιμετωπίσει τη θηριώδη στρατιά του Δράμαλη που αποτελείται από 60.000 άντρες, 25.000 υπείς, 600 καμπύλες, 3 κανόνια κτλ. Άρα λοιπόν ήταν ένας άνθρωπος που είχε ψυχραιμία και στρατηγική σκέψη. Δεν ήταν ένας, ας πούμε, διαπρίσιος υπερπατριώτης ο οποίος ορμούσε τον στόχο του. Είχε περίσκεψη, σοφία, ψυχραιμία και υπομονή. Τώρα έρχομαι στο τελευταίο στοιχείο που χαρακτηρίζει την παρουσία του Κολοκοτρώνη, το οποίο μπορεί να φαίνεται ακραίο, αλλά δεν είναι. Και αυτό είναι μια διαλλαξία. Εάν υπάρχουμε εδώ ως έθνος 5.000 χρόνια, ένα ολιγάριθμο έθνος, το οποίο ζει επί ξηρού βράχου, βαλόμενο πανταχώθερα από την εποχή του Ομήρου μέχρι σήμερα, είναι διότι στις κρίσιμες στιγμές, όταν διακυβεύτηκε η ελευθερία μας και η υπόστασή μας, υπήρξαμε αδιάλακτοι, σταθήκαμε αδιάλακτοι όσον αφορά το θέμα της ελευθερίας μας. Δεν το διαπραγματευτήκαμε. Δεν προσπαθήσαμε να κατευνάσουμε τον αντίπαλο. Δεν προσπαθήσαμε να παραπέμψουμε τις διαφορές μας και να αναθέσουμε την ελευθερία μας σε κάποια τρίτη ανεξάρτητη διαμεσολάβηση. Το Μιλτιάδης, ο Θεμιστοκλής, ο Λεωνίδας, στη συνέχεια την εποχή στο Μεσαίωνα, το Βυζάντιο, ο Κωνσταντίνος Παλαιολόγος, όλες οι επαναστάσεις που έγιναν στην Τουρκοκρατία μέχρι να φτάσουμε στην Ελληνική Επανάσταση, ο Κολοκοτρώνης, μέχρι τον Ιωάννη Μεταξά και το όχι το περίφημο του 1940, η στάση των Ελλήνων, αυτή που μας έσωσε και εξασφάλισε ότι υπάρχουμε σήμερα σαν Έλληνες, δεν ήταν ο κατευνασμός, δεν ήταν ο διάλογος για την κυριαρχία μας δικαιώματα, ήταν η αδιαλλαξία. Όταν λοιπόν απελευθερώθηκε το ναύπλιο, οι Άγγλοι αποφάσισαν να ασχοληθούν σοβαρά με την Ελλάδα, με την Ελληνική Επανάσταση και έστειλαν εδώ τον Λόρδο Χάμιλτον, τον Υπουργό Ναυτικών της Βρετανικής Αυτοκρατορίας. Ο Χάμιλτον ήταν σπουδαίος άνθρωπος, φιλέλευθερος κατά βάση, ήρθε στην Ελλάδα και συνάντησε στον άνθρωπο τον Κολοκοτρώνη, τον αρχιστράτηγο της Επανάστασης. Ο Κολοκοτρώνης τον δέχτηκε καθισμένο σε ένα βαρέλι με μπαρούτι. Και ο Χάμιλτον του είπε: στρατηγέ, ήρθα να μεσητεύσω για να κάνετε συμβιβασμό με τους Τούρκους. Και ο Κολοκοτρώνης απάντησε: Λόρδε μου, εμείς συμβιβασμό δεν κάνουμε. Ελευθερία ή θάνατος. Και τον ρωτάει έκπληκτος ο Χάμιλτον: ποιοι είστε εσείς? Και λέει ο Κολοκοτρώνης: είμαι οι στρατιώτη του βασιλέως μας. Ποιος είναι ο βασιλεύς, τον ρωτάει ο Χάμιλτον. Λέει ο Κολοκοτρώνης: ο βασιλεύς μας σκοτώθη. Εμείς οι κλέφτες είμαστε η παντοτινή φρουρά του. Δηλαδή του είπε ότι εμείς δεν είμαστε κάποια αρχικοί της Νότιας Βαλκανικής. Είμαστε οι απόγονοι ενός αρχαίου έθνους που διώκησε τον πλανήτη για 4.000 χρόνια. Και δεν δεχθήκαμε ποτέ από την εποχή της Αλώσεως, από τη στιγμή που ο Κωνσταντίνος Παλαιολόγος έπεσε ηρωικά μαχόμενος του πύλη του Ρωμανού για να επισφραγίσει με την αδιαλλαξία του τη συνέχεια του ελληνικού έθνους και του τυπικών παράδοση του Παλαιολόγου θα οδηγούσε στο τέλος της ελληνικής ιστορίας. Εμείς λοιπόν είμαστε εδώ, δεν δεχθήκαμε ποτέ την νομιμότητα της Οθωμανικής κατοχής, συνεχίζουμε να πολεμάμε. 175 Κολοκοτρωναίοι σκοτώθηκαν πολεμώντας τους Τούρκους και θα συνεχίσουμε να πολεμάμε. Άρα η αδιαλλαξία δεν είναι μια εθνικιστική, ας πούμε, έξαρση. Είναι μια σοφή στάση, διότι κόβει από τον αντίπαλο οποιαδήποτε σκέψη ότι μπορεί να συζητήσει για τα δικά μας κυριαρχικά δικαιώματα, για τη δική μας ελευθερία. Τον καλεί, εάν θέλει να αμφισβητήσει τη δική μας την ύπαρξη, να πολεμήσει γι' αυτό. Ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης βίωσε πολύ δύσκολες καταστάσεις στη ζωή του. Νομίζω ότι μία από τις πιο δύσκολες ήταν η είσοδός του στην Τριπολιτσά το Σεπτέμβριο του 1821, που την περιγράφει ο ίδιος από τη μονεύματά του με ένα συγκλονιστικό τρόπο. Την ώρα που έγινε το περίφημο Ρεσάλτο στις 23 Σεπτεμβρίου, ο Κολοκοτρώνης έλειπε, διότι είχε κάνει μια συμφωνία με την τουρκαλβανική φρουρά της Τριπολιτσάς
να τους οδηγήσει σόους μακριά και επομένως αυτοί να μην πολεμήσουν με τον τρόπο. Ήταν μια στρατηγική συμφωνία, πολύ σημαντική. Με τον Πλακούτα λοιπόν οδήγησαν τους Τουρκαλβανούς προς το Ρίο. Και επομένως δεν ήταν εδώ την πρώτη μέρα που έγινε το Θεσσαλονίκη. Θέλω να πω σε αυτό το σημείο ότι αυτή η φρικαλαιότητα της πρώτης ημέρας της απελευθέρωσης της Τρίπολης έχει δύο χαρακτηριστικά που δεν πρέπει να τα προσπερνάμε. Γιατί βλέπω ότι πολλοί ιστορικοί διεκτραγωδούν αυτό που κάνουν, που έγινε εις βάρος των Τούρκων της Τρίπολης. Χωρίς να μνημονεύουν τα Ψαρά, τη Χίο και άλλες περιοχές στις οποίες έγιναν φρικαλαιότητες πολύ μεγαλύτερες κλίμακας. Αλλά η σφαγή της Τρίπολης είχε δύο χαρακτηριστικά τα οποία, χωρίς να θέλω να αφήσω την ανθρωπιστική πλευρά του πράγματος, είμαι υποχρεωμένος ως ιστορικός να αναφέρω. Το πρώτο είναι ότι είναι εύκολο το 2024 να επικρίνεις αυτό που έγινε το 1821 στην Τρίπολιτσα. Όταν όμως είσαι Έλληνας το 1821 και οι Τούρκοι έχουν πάρει τον αδελφό σου για Λιτσαρό, έχουν πειρμάσει τον πατέρα σου, έχουν κακοποιήσει τη μάνα σου, έχεις οι αιώνες πίσω σου σφαγών και γενοκτονία στην ουσία, διότι η Τουρκοκρατία ήταν μια διαρκής γενοκτονία, είναι εντελώς ανθρώπινο η πρώτη πόλη η οποία ελευθερώνεται από τον τουρκικό ζυγό, μεγάλη πόλη, το Τρίπολιτσα, την πρωτεύουσα της Πελοποννήσου, να υποστεί αυτή την μεταχείριση. Το δεύτερο στοιχείο που θέλω να πω, το οποίο είναι ακόμα σκληρότερο, είναι ότι δυστυχώς οι μεγάλες δυνάμεις λαμβάνουν υπόψη τους θύτες και όχι τα θύματα. Το 1974 οι Τούρκοι έκαναν αυτή τη φρικιαστική εισβολή στην Κύπρο με τα θύματα, με τους βιασμούς και όλα αυτά τα οποία τα ξέρετε όλοι. Οι μεγάλες δυνάμεις δεν ασχολούνται με τους Κυπρίους, ασχολούνται με τους Τούρκους. Με αυτούς μιλάνε, με αυτούς προσπαθούν να πείσουν κτλ. Αυτό που έγινε εδώ στην Τρίπολιτσα το 1821 έφερε τις μεγάλες δυνάμεις σε θέση να δουν σοβαρά την ελληνική επανάσταση. Επίσης προκάλεσε ένα φοβερό σοκ στους Τούρκους, οι οποίοι από εκείνη τη στιγμή και έπειτα άρχισαν να βλέπουν αυτό που γίνεται στην Ελλάδα ως κάτι το επίφοβο. Επομένως, δεν είναι τόσο. Παρά τα αυτά που Κολοκοτρώνης λέει στα αποδειγματεύματα του, γράφει αυτή τη συγκλονιστική φάση, αφού περιγράψει πώς έφτασε στην Τρίπολιτσα, είχε ήδη εκτελεχθεί η φοβερή σφαγή, ποταμοί αίματος έρεαν στους δρόμους της Τρίπολιτσας, Τούρκοι οδηγούν τους Ιδεοδέσμοι να πουληθούν ως σκλάβοι στον Ναύπλιο, είχε συμβεί μια τεράστια καταστροφή. Λέει ο Κολοκοτρώνης από τον Αναπλίου την πόρτα μέχρι το Σαράι, το Σαράι κάπου εδώ ήταν εδώ πέρα, το άτομο δεν πάτησε ακόμα. Πατούσε σε πτώματα Τούρκου. Έβαλε τελάλι να πάψει ο σφαγμός. Έβαλε δηλαδή έναν εκφωνητή να φωνάζει και σταματήσει να σφάζεται. Έφτασε λέει στο Μπεζεστένι στην αγορά, είδα το πλάτανο που κρεμούσαν οι Τούρκοι τους κλέφτες του Μουριά. Σκέφτηκα πόσοι από το σόι να κρεμάσαν σε αυτό το πλάτανο. Έβαλε και κόψα το πλάτανο και παρηγορήθηκα για το σφαγμό των Τούρκων. Ο αρχιστράτηγος της Ελληνικής Επανάστασης παρηγορήθηκε, γράφει ο ίδιος, για το σφαγμό των Τούρκων. Πείτε μου σε ποιον άλλο λαό υπάρχει αυτή η ενσυναίσθηση. Η ενσυναίσθηση είναι η ουσία της χριστιανικής πίστης. Μετά τα Τερβενάκια κυκλοφόρησε το περίφημο του δράμα που ξεκινάει με τη συγκλονιστική φράση «Φύσαμε να ίσπαρο το σερέ και γέρο του Πελάγους να πάρει τα χαιρετήματα στο δράμα τη μάνα». Δηλαδή ξεκινάει το δημοτικό τραγούδι για τη φοβερή ήττα των Τούρκων, ο ποιητής σκέφτεται τη μάνα του κειμένου αντιστράτου. Όπως στις Τροάδες του Εσχύλου, όπως εισπέρει. Αυτό λοιπόν το στοιχείο του καθαρά ελληνικό, το οποίο δείχνει και γιατί οι Έλληνες είναι οι βασικοί φορείς του χριστιανικού πνεύματος, διότι είχαν μέσα τους ήδη εγκατεστημένη την έννοια της ενσυναίσθησης. Αυτό λοιπόν είναι ένα στοιχείο μοναδικό στην παγκόσμια ιστορία που δείχνει και τη διαφορά των Ελλήνων από τα άλλα έθνη τα οποία πολεμάνε για την ελευθερία τους. Λοιπόν, ο Κολοκοτρώνης, για να ολοκληρώσω, δεν είναι μια απλοϊκή μονοκόμματη μορφή, είναι μια σύνθετη φυσιογνωμία, είναι πιστός, επικαλείται συνέχεια
την Παναγία και τον Θεό ως επιχείρημα για να πείσει τους Έλληνες να μην ταχθούν, και είναι και ο άνθρωπος που είπε την κορυφαία φράση ότι ο Θεός έβαλε την υπογραφή του για την ελευθερία της Ελλάδας και δεν την παίρνει πίσω. Εγώ, Παναγιώτατε, Άγιοι Πατέρες, αγαπητοί φίλοι, πιστεύω ότι ο Θεός δεν θα παίρνει την υπογραφή του. Γιατί σήμερα ζούμε σε μια δύσκολη συνθήκη και πολλοί διαρωτώνται μήπως ο Θεός αποφάσισε να αλλάξει γνώμη. Πιστεύω ότι δεν θα την παίρνει πίσω την υπογραφή του. Νομίζω ότι το ελληνικό έθνος περνάει ακόμα μια δύσκολη φάση στην ιστορία του, περάσει και χειρότερες από τη σημερινή. Η κατοχή ήταν χειρότερη συνθήκη. Ας πούμε, η άλωση ήταν μια χειρότερη συνθήκη. Έχουμε περάσει συνθήκες εξάλληψης και επιβιώσαμε. Και επειδή είμαι και δάσκαλος και έρχομαι σε επαφή με την ελληνική νεολαία, και είναι μια νεολαία εξαιρετική, απλά της λείπει σωστή καθοδήγηση. Μόνο η Εκκλησία έχει γίνει πια για να δίνει ένα ηθικό στίγμα σε αυτή τη χώρα. Η διανόηση, η εξουσία δεν δίνουν ηθικό στίγμα, δεν δίνουν καθοδήγηση. Περιμένουμε πολλά από την Εκκλησία. Και περιμένουμε πολλά από την πίστη μας, από την ιστορία μας, εμπνεόμαστε από τις λαμπρές σελίδες του παρελθόντος μας, προσπαθούμε να μεταδώσουμε στους νέους αυτά τα στοιχεία, με δυσκολία βέβαια, γιατί οι νέοι σήμερα ζουν σε ένα άλλο κόσμο που ξέρουμε. Παρά τα αυτά, η ελληνική νεολαία έχει εξαιρετικά στοιχεία. Είμαι πολύ αισιόδοξος, βλέπω τα παιδιά αυτά πάνω στο εξωτερικό διαπρέπουν. Θα ήθελα να διαπρέπουν στην Ελλάδα και να μην φεύγουν στο εξωτερικό. Αλλά έχοντας την εικόνα αυτή της ελληνικής νεολαίας και μάλιστα η οποία ενδυναμώθηκε το 2022, όπου στο ίδιο αυτό σημείο εκφώνησε το πανηγυρικό για την απελευθέρωση της Τρίπολης και μετά πήγα έξω στην παρέλαση και εντυπωσιάστηκα από το ήθος και το στένος της τριπολιτσιώτικης νεολαίας. Περπατούσαν και φροντίσω τόπος. Και εκεί λοιπόν σκέφτηκα μέσα μου και πόσο δίκιο είχε ο Χαρέλαος Τρικούπης και κλείνω με αυτή τη φράση την ομιλία μου και ευχαριστώ για την υπομονή σας, ότι η Ελλάς προόριστε να ζήσει και θα ζήσει. Σας ευχαριστώ πολύ για την υπομονή σας. Θα εκφράσω τις ευγνώμονες ευχαριστίες μου και τον εύγενό και προς τη Ρωμιοσύνη, αλλά και προς τον ομιλητή, τον αγαπητό μας, κύριο Μελέτη Μελετόπουλο, που είναι γέννημα και στολίδι της Σπάρτης. Θέλω από αυτή τη θέση και εν διαποσία του Αγίου των πλέον Μητροπολίτου σας, γιατί και εκείνος αν ήταν εν ζωή και σε αυτή τη θέση, οπωσδήποτε θα βρίσκεται έτοιμος για να εφενέσει και την τοπική εδώ ενωμένη Ρωμιοσύνη, τα μέλη και τον πρόεδρο που βρίσκονται εδώ, και θα το κάνω εγώ τώρα. Κύριε Πρόεδρε και μέλη αυτής της Ρωμιοσύνης, σας συγχαίρω με όλη τη δύναμη της ψυχής μου, διότι έχετε λύσει στην καρδιά σας Χριστό και Ελλάδα. Αυτά τα δύο μεγέθη που δεν είναι δυνατόν να μειωθούν διαμέσου των αιώνων, που πρέπει ιδιαίτερα να τα κρατήσουμε και υπέρ αυτών των δύο μεγεθών, της πίστεως και της πατρίδος, να μιμηθούμε τους προγόνους μας και τον Κολοκοτρώνη, το οποίο σήμερα κάνουμε το μνημόσυνο. Είναι μια εποχή που πρέπει να εκτεθούμε. Λέω πολλές φορές στους καθηγητές, στους θεολόγους που κάνουν παράπονα ότι μέσα στο σχολείο οι άλλοι καθηγητές δεν τους βλέπουν να κάνουν καλό μάτι, ίσως πηγά και από τους μεγάλους μαθητές. Λέω, σήμερα είναι η εποχή σας, των θεολόγων. Οι ιδέες μας δεν είναι εποχιακά χρήματα που άλλοτε έχουν αξία και άλλοτε δεν έχουν αξία και τα καίμε όπως τα παλιά λεπτά κουράγια. Οι αξίες έχουν πάντοτε αξία και είναι ευλογημένοι άνθρωποι που έχουν κάποια αξιώματα, αλλά ταυτόχρονα έχουν και την αξία. Αυτούς τους ανθρώπους βλέπουν με πολλή ελπίδα οι νέοι της εποχής μας, περί των οποίων κάνατε λόγο, και θέλω να πω ότι συμφωνώ μαζί σας ότι δεν έχουν χαθεί τα παιδιά μας. Έχουν ακόμη μέσα τους κατάλοιπα εκείνων των προγόνων μας, που τους θαυμάζουμε κάθε τόσο και κάνουμε τα μνημόσυνά τους.
χρειάζονται μόνο τη συμπαράσταση και των μεγαλύτερων. Διότι το παιδί βλέπει, ακούει και κάνει αυτό που βλέπει και όχι αυτό που ακούει. Χόρτασαν οι άνθρωποι και προπάντων οι νέοι μας λόγια δικά μας. Θέλουν να είδουν και έργα. Και προπάντων μια αγάπη, όχι απλή αγάπη, αλλά θυσιαστική για αυτά τα ιδανικά της φυλής μας. Δεν πρέπει οι θυσίες του Κολοκοτρώνη και τόσων άλλων αναριθμήτων που για του Χριστού την πίστη την Αγία και για της Πατρίδος την ελευθερία θυσίασαν τα πάντα. Έβαλαν επάνω τους τα όπλα, όχι για να εκδικηθούν, αλλά για να ελευθερώσουν το γένος μας. Δεν ήταν ο αγώνας μας ταξικός, όπως είπατε. Δεν ήταν ο αγώνας μας εκδικητικός, ούτε για τις εύκολες παιδιάδες και για άλλες διευκολύνσεις που εμείς θα τις είχαμε αν ελευθερώναμε τον τόπο μας. Έγιναν για την ελευθερία, η οποία πρέπει να την έχουμε και αν δεν την έχουμε να είμαστε έτοιμοι να θυσιαστούμε για αυτή. Τι ωφελεί να ζει κανείς και να μην είναι ελεύθερος? Τι ωφελεί να έχει πλούτη και να είναι δεσμευμένος στο σπίτι του? Χρειάζεται λοιπόν η ελευθερία, αλλά η ελευθερία για να υπάρχει έχει ανάγκη από θυσίες. Σας συγχαίρω έναν προς έναν και προπάντων γιατί έχετε ένα μεγάλο σωματείο σε αριθμό και πιστεύω ότι και ποιοτικά είστε πολύ ανεβασμένοι και θα βοηθήσετε και αυτόν τον τόπο. Θέλω να συγχαρώ για την ομιλία του τον κύριο Πελετόπουλο. Δεν μιλάει με το μυαλό του, μιλάει με την καρδιά του. Αγαπητοί μου, αν μπορούσα να απευθυνθώ σε όλους εκείνους, οι οποίοι έχουν χάρισμα συγγραφικό, και να τους πω, έχετε γράψει πολλά για τον Κολοκοτρώνη και για όλους εκείνους που αγωνίστηκαν για την ελευθερία μας. Σας παρακαλώ, ασχοληθείτε κάποιος με την θρησκευτικότητα μόνο του Κολοκοτρώνη. Να βγει ένα βιβλίο και να λέει από την πρώτη σελίδα μέχρι την τελευταία αν ήταν χριστιανός ή δεν ήταν και ποια ήταν τα χαρακτηριστικά γνωρίσματά του. Βέβαια, εμείς τα ακούμε, τα λέμε και εμείς οι ομιλητές πολλές φορές, αλλά είναι ελάχιστα τα που λέμε μπροστά σε εκείνα που είναι η πραγματικότης, που ήταν η προσωπικότης του Κολοκοτρώνη και εμείς δεν τα έχουμε διαβάσει. Να ελάβουμε. Είπατε για τη μάχη των Βερβενακίων. Όταν οι Έλληνες, αυτοί οι απλοί, οι χωριάτες, οι τσοπάνιδες, απεφάσισαν να αντισταθούν και να μπουν μπροστά να εμποδίσουν την κάθοδο του Δράμπαλη, σε μια στιγμή που έμαθαν πόσοι είναι οι Τούρκοι που έρχονται και είδαν ότι ήταν τελείως ασύμφορο οι ελάχιστοι να πολεμήσουν με τους πολλούς, το έβαλαν στα πόδια και έτρεξαν στα βουνά, τα γύρω βουνά. Τους είδε ο Κολοκοτρώνης. Ανέβηκε πάνω σε ένα λόφο για να ακούγεται και με τη γροτερή φωνή του τους είπε: «Όρι τα υψηλά της Ελλάδης, πέτρα καταφυγή της λαγωής». Δηλαδή, πήρε ένα στίχο από τον προημιακό. Διαβάσαμε και προηγούμενος και λέμε σε κάθε ασπερινό. Όρι τα υψηλά της Ελλάδης. Τα όρι τα ψηλά είναι για τα ελάφια. Ενώ οι τρύπες είναι για τους λαούς. Όταν το άκουσαν, αυτοί γύρισαν πίσω και έκαναν αυτό το θαύμα, αυτή τη νίκη και τη νίκη η οποία δείχνει ότι ούτε ενάρμαση και ούτε ενίπτης εμείς δεν ονόματι Θεού μεγαλυνθισόμαστε. Δηλαδή, ότι τα όπλα είναι παρακάτω από ότι είναι τα όπλα τα πνευματικά, τα οποία και έτου Κυριακού στο τέλος. Και πάλι σας συγχαίρω για την ομιλία σας, συγχαίρω τα καλά μας παιδιά, έτσι θα τα χαρακτηρίσω, διότι δεν περιφρονώ την μεγάλη ηλικία, αλλά πώς να το κάνουμε. Είναι οι εποχές τέτοιες που απαιτούν ηρωισμό και απαιτούν, όπως σας είπα, θυσιαστική αγάπη. Αγαπητοί μου, δεν σας κουράζω άλλο. Εύχομαι με όλη τη δύναμη της ψυχής μου
να είμαστε και να το αποδεικνύουμε Έλληνες Ορθόδοξοι. Το βλέπετε ότι δεν πάμε καλά, ότι θα γνωρίσουμε άσχημα πράγματα και σε πολύ λίγο χρονικό διάστημα. Δεν θα γνωριζόμαστε μεταξύ μας, εάν δεν προσέψουμε και αν δεν επικαλεστούμε εκείνον ο οποίος είναι πάντα νοικοποιός. Υπάρχει στην Αποκάλυψη μια πάρα πολύ ωραία φράση. Ήλθε για να νικήσει και θα νικήσει. Και αυτός είναι ο Χριστός. Μην προδώσουμε ποτέ αυτή την πίστη μας. Ο Χριστός είναι που δίνει τη χαρά και την ειρήνη. Ο Χριστός είναι για μας τα πάντα. Και το λέει ο Ιερός Χρυσόστομος. Είναι πατέρας μας, είναι αδελφός μας, είναι παιδί μας, είναι ευεργέτης μας, είναι η τροφή μας, είναι η στέγη μας, είναι το ποτό μας, είναι για μας τα πάντα. Αυτόν ποτέ να μην τον προδώσουμε. Διότι αν τον προδώσουμε, δεν έχει νόημα η ζωή μας. Και τι ωφελεί, λέω, να ζούμε. Με εκείνον νοηματοδοτούμε κάθε ενέργειά μας, κάθε προσπαθειά μας και παίρνουμε δύναμη όταν την χάνουμε από αυτά που ακούμε και από αυτά που βλέπουμε. Εκείνος είναι που μας δίνει το θάρρος, μας δίνει το χέρι του και μας λέει μπροστά. Και ως προς τις άλλες αδυναμίες, τις ανθρώπινες, που πολλές φορές μέσα μας δεν έχουμε αγάπη προς τον απέναντί μας, ισχύει αυτό που εγώ τουλάχιστον το λέω πολλές φορές, προσπαθώ να το εφαρμόσω και δεν σημειώθηκα. Συγχώρα και προχώρα. Και να προσθέσω, αν το επιτρέπετε, κύριε Μιλετόπουλε, όταν κάποιος πήγε κοντά και του είπε «Γιατί συγχώρεσες τους φωνιάδες του αδελφού σου, του παιδιού σου, των συγγενών σου?» Και εκείνος απάντησε «Υπάρχει καλύτερο μνημόσυνο από αυτό για τις ψυχές των συγγενών μου?» Εγώ έτσι πίστεψα και γι' αυτό το συγχώρησα. Άλλωστε, είμαι χριστιανός Ορθόδοξος και ακούω πάντοτε με τα αυτιά της ψυχής μου τον Χριστόν επάνω στον Σταυρό να λέγει «Πάτερ, άφες αυτής, ουγαρίδας στην τυπίωση». Αυτά έχει πει ο Κολοκοτρώνης. Και μακάρι κάποιος να θελήσει να τα συγκεντρώσει όλα αυτά και να τα τυπώσει σε ένα βιβλίο που πιστεύω ότι θα έχει μεγάλη κυκλοφορία. Όλα τα καλά του Θεού στη ζωή σας. Ειλικρινά σας λέω ότι συγκινούμε που σας βλέπω τόσους πολλούς μέσα στον Ιερό Ναό και ήρθατε για έναν ειδικό σκοπό. Την ευγνωμοσύνη μας εκφράζουμε με την παρουσία μας. Για αυτά που έκανε ο Κολοκοτρώνης και παρακαλούμε τον Θεό να τον έχει κοντά του και εμάς να μας εμπνέουν όλες οι ενέργειές του, ό,τι έκανε, διότι από αυτά που έκανε τίποτε δεν είναι για πέταμα. Όλα είναι να τα προσέξουμε και να τα θελήσουμε να τα εφαρμόσουμε. Ο Θεός μας